Η Νταλφίν Λαλορί, επίσης γνωστή ως Μαντάμ Λαλορί, ήταν μια πλούσια και ισχυρή ιδιοκτήτρια σκλάβων στις αρχές του 1800 στο αρχοντικό της στη Νέα Ορλεάνη στη Royal Street. Γεννήθηκε στη Νέα Ορλεάνη γύρω στο 1780 από έναν Ιρλανδό τζέντλεμαν και μια Γαλλίδα κυρία της ανώτερης κοινωνίας. Η διακεκριμένη γαλλική αριστοκράτισσα είχε διδαχτεί καλά τους τρόπους της γοητείας και της χάρης και ήταν ιδιαίτερα όμορφη. Ωστόσο, κάτω από την εξωτερική της ομορφιά υπήρχε ένα παράμιλο σκοτάδι. Πίσω από τις κλειστές πόρτες της έπαυλης στη γαλλική συνοικία βασάνισε και δολοφόνησε αρκετούς από τους δούλους της. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Η Ντελφίν Λαλορί ήταν κόρη ενός Ιρλανδού μετανάστη που εγκαταστάθηκε στη Νέα Ορλεάνη κατά τη διάρκεια της γαλλικής απικιακής περίοδου. Οι γονείς της ήταν σημαντικά μέλη της τοπικής κοινότητας και ο ξάδερφος της Ντελφίν ήταν δήμαρχος της πόλης από το 1815 έως το 1820. Η Ντελφίν παντρεύτηκε καλά 3 φορές. Στου συζύγου της συμπεριλαμβάνονταν ένας Ισπανός βασιλικός αξιωματούχος, ένας σημαντικός τοπικός τραπεζίτης και ο γιατρός Λουί Λαλορί. Πριν το τελευταίο της γάμο ήταν η Μαντάμ Μπλάνκ. Ωστόσο, ο καλός γιατρός έφερε ένα νέο τίτλο, Μαντάμ Λαλορί. Η Ντελφίν είχε γεννήσει 6 παιδιά από τους 3 συζύγους της. Ωστόσο, μόνο 2 κόρες ζούσαν μαζί της στην οδό Ρόιαλ. Επιπλέον, η Ντελφίν έγινε κυρία ενός σπιτιού γεμάτο σκλάβους. Παρόλο που ο γάμος ήταν ένα καλό σενάριο για πολλές γυναίκες εκείνη την εποχή, η αξιαγάπητη αριστοκράτισσα ήταν ασυνήθιστα ανεξάρτητη. Στη πραγματικότητα είχε τις δικές της επιχειρήσεις και πλούτο και επέμενε να διαχειρίζεται τις δικές της υποθέσεις. Κανείς δεν ήξερε ότι αυτές οι υποθέσεις περιλάμβαναν βασανισμό και δολοφονία των δούλων του σπιτιού της. Αν και οι περισσότερες επίσημες αναφορές ισχυρίζονταν ότι ήταν άμεσα υπεύθυνη για το βασανιστικό θάνατο 4 σκλάβων, πολλοί πιστεύουν ότι μπορεί να ήταν περισσότεροι από αυτό. Οι μακάβριες ενέργειές της την κάνουν μια από τις πιο διαβόητες γυναίκες κατά συρροή δολοφόνου στην αμερικανική ιστορία. Εξωτερικά η οδός Royal 1140 ήταν ένα ευγενικό και ένδοξο παράδειγμα πλούτου και κοινωνικής θέσης. Ήταν καθαρή κομψότητα και κλάση της Νέας Ορλεάνης. Η Μαντάμ Λαλορί αγόρασε το πρώτο κομμάτι του ακινήτου στη γαλλική συνοικία για $33,000 το 1831. Οι περισσότεροι άνθρωποι υπέθεσαν ότι χρησιμοποίησε χρήματα που οι 2 φορές χείρα κληρονόμησε από τους προηγούμενους συζύγους της. Το επόμενο έτος έκτισε το μεγάλο 2όροφο αρχοντικό και προσάρτησε τα διαμερίσματα των δούλων. Εκείνη την εποχή το αρχοντικό της Ντελφίν ήταν ένα από τα ψηλότερα κτίρια στη γαλλική συνοικία. Μέσα τα πράγματα δεν ήταν τόσο ιδηλιακά. Ψίθυροι για τη σαδιστική πλευρά της Μαντάμ Λαλορί υπήρχαν στη γαλλική συνοικία για την αγάπη που είχε να κακοποιεί τους σκλάβους. Το 1833 ήταν όλο και πιο δύσκολο για εκείνη να αποφύγει την προσοχή των τοπικών αρχών. Ακόμα και οι 2 κόρες της θεωρούνταν άψυχες και δυστυχισμένες, αλλά η κυρία ήταν τόσο χαριτωμένη και ολοκληρωμένη, τόσο γοητευτική στους τρόπους της και τόσο φιλόξενη που κανείς δεν τολμούσε ανοιχτά να αμφισβητήσει τη τέλεια καλοσύνη της. Η ιστορία λέει ότι η κυρία αναστατώθηκε όταν μια από τις σκλάβες της, μια 12χρονη κοπέλα που λέγονταν Λία, έμπλεξε τα μαλλιά της κυρίας της καθώς τα βούρτσιζε. Η σκληρή γυναίκα άρπαξε ένα μαστίγιο και η Λία έτρεξε. Τα μικρά πόδια της Λίας τη μετέφεραν στο 2ο όροφο, στη σοφίτα και στην οροφή του αρχοντικού. Καθώς μια γειτόνισσα παρακολουθούσε, η Ντελφίν Λαλορί βγήκε και πλησίασε το νεαρό κορίτσι. Το τι συνέβη μετά είναι θέμα εικασιών που συζητείται ακόμα στη Νέα Ορλεάνη. Κάποιοι λένε ότι η Λία έχασε το πάτημά της, άλλοι λένε ότι η γυναίκα την έσβρωξε. Μερικοί λένε ότι πήδηξε επίτηδες. Το μόνο που ξέρουμε με βεβαιότητα είναι ότι η Λία έπεσε από τη ταράτσα της έπαυλης. Η γειτόνισσα της Ντελφίν ήταν μάρτυρας αυτού του γεγονότος. Βλέποντας το παιδί έτοιμο να πηδήξει, η μάρτυρας έβαλε τα χέρια της μπροστά στα μάτια της. Αλλά άκουσε την πτώση και είδε το παιδί να σηκώνεται, το σώμα της να λυγίζει και τα άκρα να κρέμονται σαν να είχε σπάσει κάθε κόκαλο στο σώμα της. Η κυρία το παρακολουθούσε για πολλές ώρες και τη νύχτα έφερε το σώμα έξω. Μια ρηχή τρύπα σκάφτηκε υπό το φως ενός πυρσού στη γωνιά της αυλής και το σώμα καλύφθηκε.
Ακολούθησε έρευνα και το δικαστήριο έκρινε την ιδιοκτήτρια των δούλων ένοχο για παράνομη σκληρότητα εναντίον 9 δούλων. Ως αποτέλεσμα πλήρωσε πρόστιμο και έχασε τους δούλους. Αυτό που συνέβη κατόπιν αποτελεί απόδειξη της κακίας της, ίσως ήθελε εκδίκηση. Έπεισε τους συγγενείς της να εξαγοράσουν τους σκλάβους και να τους πουλήσουν πίσω σε αυτήν. Στη συνέχεια οι σκλάβοι γύρισαν ήσυχα στο αρχοντικό τη νύχτα. Οι άνθρωποι εικάζουν ότι η σαδιστική γυναίκα τους έφερε πίσω με σκοπό να τους διδάξει ένα μάθημα με τη μορφή βασανιστήριων. Το πρωί της 10ης Απριλίου του 1884, μία από τους σκλάβους της Ντελφίν αποφάσισε ότι δεν μπορούσε να αντέξει άλλο τους δρόμους. Η Ντελφίν την είχε αλυσοδέσει σε μια σόμπα στη κουζίνα, όπου εργαζόταν για να ετοιμάσει πολυτελή γεύματα για την κυρία και τους καλεσμένους της. Στη δυστυχία και το φόβο της, η 70χρονη γυναίκα αποφάσισε να αυτοκτονήσει και έτσι άναψε φωτιά. Η ελπίδα της ήταν ότι οι φλόγες θα καταβρόχθιζαν τόσο εκείνη όσο και το σπίτι της φρίκης. Η φωτιά εξαπλώθηκε γρήγορα, αλλά όχι αρκετά γρήγορα. Η τοπική αστυνομία και οι πυροσβεστικές μονάδες ανταποκρίθηκαν. Ενώ η Μαντάμ Λαλορί αγωνιζόταν να σώσει το επιπλά της, οι αρχές φρόντισαν τη γριά που φορούσε την αλυσίδα στον αστράγαλο στη σόμπα. Αργότερα, όταν η φωτιά ήταν λίγο πολύ υπό έλεγχο, η σκλάβα ομολόγησε την εμπριστική ενέργειά της και την επιλογή θανάτου από τη ζωή με την Ντελφίν. Επιπλέον είπε στους διασώστες της ότι όταν η κυρία πήγαινε τους σκλάβους στα πάνω μέρη της έπαυλης, αυτές οι φτωχές ψυχές δεν επέστρεφαν ποτέ. Οι παρευρισκόμενοι που συμμετείχαν στην ελεγχόμενη πυρκαγιά προσπάθησαν να βοηθήσουν τις αρχές με την εκένωση της έπαυλης. Όταν βρήκαν την πόρτα των δούλων κλειδωμένη, η Ντελφίν και ο σύζυγός της αρνήθηκαν να τους δώσουν το κλειδί. Μερικοί από τους ντόπιους πολίτες πήραν την ευθύνη να σπάσουν την πόρτα. Αυτό που τους περίμενε στην άλλη πλευρά ήταν μια σκηνή τόσο φρικιαστική που άφησε ένα μόνιμο αποτύπωμα στη συλλογική ψυχή της Αμερικής. Στις 11 Απριλίου του 1834 η εφημερίδα New Orleans Bee ανέφερε: 7 σκλάβοι που ήταν τρομερά ακροτηριασμένοι φάνηκαν να κρέμονται από το λαιμό, με τα άκρα τους προφανώς τεντωμένα και σχισμένα από το ένα άκρο στο άλλο. Ένας από τους άντρες σκλάβους είχε μια μεγάλη τρύπα στο κεφάλι του. Το σώμα του από το κεφάλι μέχρι τα πόδια ήταν καλυμμένο με ουλές και γεμάτο με σκουλίκια. Εκείνοι που έχουν δει τους άλλους τους αντιπροσωπεύουν σε παρόμοια κατάσταση. Η Χάριετ Μαρτίνο ήταν μια Άγγλος συγγραφέας και η πρώτη γυναίκα κοινωνιολόγος. Το 1836, μόλις 2 χρόνια μετά την πυρκαγιά, επισκέφτηκε τη Νέα Ορλεάνη. Με τη βοήθεια των εκτεταμένων επαφών της στη Νέα Ορλεάνη, διερεύνησε διεξοδικά την ιστορία της Μαντάμ Λαλορί. Στην πραγματικότητα ήταν η θέα των ερειπίων της έπαυλης στην οδό Ρόγιαλ που προκάλεσε την περιέργειά της. Αργότερα δημοσίευσε μια έκθεση στο βιβλίο της Retrospect of Western Travel του 1838, στην οποία δίνει μια εκτενή αναφορά της ανησυχητικής ιστορίας. Ένα φρικτό θέαμα συνάντησε τα μάτια τους. Από τους 9 δούλους, οι σκελετοί 2 από αυτούς βρέθηκαν αργότερα να έχουν σφινωθεί στο έδαφος. Οι άλλοι 7 δεν μπορούσαν να αναγνωριστούν ως άνθρωποι. Τα πρόσωπά τους είχαν την άγρια ομορφιά της πείνας και τα οστά τους έβγαιναν μέσα από το δέρμα τους. Ήταν αλυσοδεμένοι και δεμένοι σε περιορισμένες στάσεις, μερικοί γονατισμένοι, μερικοί με τα χέρια πάνω από τα κεφάλια τους. Είχαν σιδερένια κολάρα με αιχμές που κρατούσαν τα κεφάλια τους σε μία θέση. Το μαστίγιο γεμάτο αίμα κρεμόταν στο τοίχο και υπήρχε μία σκάλα στην οποία ο δαίμονας στεκόταν ενώ μαστίγωνε τα θύματά του. Ανεπιβεβαίωτες αφηγήσεις υποστηρίζουν ότι τα έντερα ενός δούλου είχαν αφαιθεί ελεύθερα από το στομάχι και είχαν τυλιχτεί γύρω από τη μέση του σαν ζώνη. Υποτίθεται ότι η Ντελφίν Λαλορί έσπασε τα κόκαλα μιας σκλάβας και τα επανατοποθέτησε για να μοιάζει με καβούρι. Κάποιοι ισχυρίζονται ότι υπήρχαν πάνω από 100 θύματα στη σοφίτα, οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν ακόμα ζωντανοί. Πολίτες όλων των τάξεων στη Νέα Ορλεάνη εξοργίστηκαν μετά τη τρομερή ανακάλυψη στην οδό Ρόιαλ 1140. Ένας όχλος κατέβηκε στο σπίτι αμέσως μετά τη τρομακτική ανακάλυψη. Τις επόμενες μέρες κυριολεκτικά ξεκύλιασαν το άθλιο μέρος. Πρώτα έσκρισαν τα ωραία έπιπλα που ήταν η πηγή υπερηφάνειας για την κυρία. Μετά έσπασαν τα πιάτα και τα έργα τέχνης στο σπίτι. Επιπρόσθετα ξεκυλιάζουν τα πολύτιμα φτερωτά της και πετούν τα φτερά στους δρόμους έξω. Απολύτως τίποτα δεν διέφυγε από την οργή τους. Όταν τελείωσαν δεν έμειναν παρά μόνο οι τοίχοι.
Διαισθανόμενη τη φασαρία που επρόκειτο να έρθει, η γυναίκα άφησε τις κόρες της πίσω και προσπάθησε να ξεφύγει. Σύμφωνα με τη Μαρτίνο, αργότερα το απόγευμα ο αμαξάς της Ντελφίν την έβαλε γρήγορα στην άμαξα. Την οδήγησε στο ποτάμι και έφυγε για το Μόμπιλ της Αλαμπάμα και μετά έφυγε για το Παρίσι. Η Μαρτίνο ανέφερε στο βιβλίο της το 1838 ότι το έσκασε εκείνη τη νύχτα και υποτίθεται ότι τώρα κρύβεται σε κάποια γαλλική επαρχία με ψεύτικο όνομα. Ωστόσο κάποιος την αναγνώρισε στη Γαλλία και της είπε ότι έπρεπε να φύγει. Η Ντελφίν φέρεται να πέθανε εκεί στις 7 Δεκεμβρίου 1849. Στη συνέχεια οι φροντιστές των λειψάνων της την επέστρεψαν αθόρυβα στη Νέα Ορλεάνη και τοποθέτησαν το σώμα της στο νεκροταφείο του Αγίου Λουί. Οι δύο κόρες της χρειάστηκε να βγουν από το παράθυρο για να ξεφύγουν από τους θυμωμένους πολίτες. Η Μαρτίνο ανέφερε ότι ζούσαν σε φτώχεια έξω από την πόλη. Σήμερα η Royal Street 1140 έχει τη φήμη του πιο στοιχειωμένου τόπου στη Νέα Ορλεάνη. Πολλοί ισχυρίζονται ότι από την έπαυλη ακούνε ανατριχιαστικές κραυγές και βλέπουν τρομακτικές μορφές των ανήσυχων σκλάβων. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για τη Madame Lalaurie κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.